Λοιπόν, εδώ τώρα δεν είναι για φαγητό, είναι μιζές. Τόσους, γιατί λίγο του δω. Λοιπόν, μεζές γλώσσα ψητή στη σούβλα. Θα δείτε πώς. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Έχουμε όμως και μια άλλη δραστηριότητα, αυτή των καρικευμάτων Grill Philosophy, όπου εδώ συμμετέχει και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, ο οποίος είναι δημιουργός των καρικευμάτων Grill Philosophy και περισσότερες, αν όχι όλες οι ιδέες, είναι δικές του για το πώς θα σας ετοιμάσουμε μεζέδες ή περίτεχνα φαγητά και ψητά. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτόν το μεζέ. Εσύ έχεις ετοιμάσει μεζέ κόντρα στο μεζέ. Τι θα κάνουμε τώρα, αυτό είναι άλλο, αυτό είναι για κρασάκι. Ναι, είναι για κρασάκι και θα κάνουμε μαρινάρισμα που θα κρατήσει ένα 24ωρο, γιατί η γλώσσα είναι σκληρή. Έτσι. Πας για τους μεζέδες, θα δείξω το μαρινάρισμα, θα πιούμε το τσιπουράκι. Ακριβώς. Και επανερχόμαστε για το παιδιά, την επόμενη μέρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μοσχαρίσια γλώσσα από μικρό μοσχάρι. Έχουμε αφαιρέσει όσο μπορούσαμε, κυρίως το σκληρό μέρος της γλώσσας, το τραχή, γιατί εδώ δεν θα το βράσουμε, αλλά δεν θα το ψήσουμε σε λαδόκολες με πολλή ώρα για να μπορέσει να ξυφλουδηθεί. Θα το ψήσουμε στη σούβλα. Είναι άλλο ψήσιμο αυτό εδώ πέρα. Πάμε να δούμε πώς θα καρικεύσουμε αυτή τη γλώσσα για να είναι νόστιμη. Θα σας δώσω τη δοσολογία για 1 κιλό. Εδώ έχουμε 800 γραμμάρια, αλλά η δοσολογία που σας δίνω αφορά 1 κιλό για να το έχετε στρόγγυλο. 40 γραμμάρια στο κιλό, μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για μοσχάρι. Σε 80 ml νερό. Διαλύονται πάρα πολύ εύκολα σε κρύο νερό. Περιχύστε τα κομμάτια της γλώσσας. Εγώ τα έχω κόψει μικρά τα κομμάτια για να μπορώ να τα σουβλήσω. Και ανακατέψτε καλά κάνοντας μασάζ, να πάει η μαρινάδα παντού και να απορροφηθούν όσο περισσότερα υγρά της μαρινάδας γίνεται. Βλέπετε, σε λιγότερο από 1 λεπτό έχουν απορροφηθεί αρκετά από τα υγρά. Σε 2-3 λεπτά θα έχουν απορροφηθεί όλα. Εδώ προσθέτουμε και 2 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες και συνεχίζουμε το ανακάτεμα για να απορροφηθούν όλα τα υγρά. Βλέπετε, έχουν φύγει όλα τα υγρά από το σκεύος, έχουν απορροφηθεί από τα κομμάτια της γλώσσας και εδώ τώρα θα προσθέσουμε 10 γραμμάρια μουστάρδα απαλή. Διαλέξτε τη μουστάρδα της αρεσκίας σας. Στο e-shop μας grillphilosophy.gr θα βρείτε εκτός από τα καρικεύματά μας και ό,τι άλλο σας δείχνουμε εδώ και ό,τι άλλο θα χρειαστείτε για να κάνετε μαρινάρισμα. Τελειώνουμε το μαρινάρισμα προσθέτοντας περίπου 25 με 30 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Εδώ ταιριάζει το ελαιόλαδο. Το βάζουμε σε ένα άλλο σκεύος να μπορούμε να το σκεπάσουμε και στο ψυγείο για 24 ώρες. Περιμένω τον Ανδρέα να μου φέρει τους μεζέδες, τα τσιπουράκια, να αποχωρήσουμε και αύριο, για μας αύριο, για εσάς σε λίγο, θα δείτε το ψήσιμο και το σούβλισμα. Γιατί δεν θα το σουβλίσουμε έτσι όπως ακριβώς είναι, θα το τυλίξουμε με μπόλια αρνίσια, αλλά θα αφήσουμε και μία σούβλα χωρίς τυλίγμα για να δούμε τη διαφορά. Το τεστ θα γίνει εδώ επί τόπου, να το δείτε και εμείς τώρα θα το δούμε πρώτη φορά πώς θα είναι με την μπόλια και πώς χωρίς. Λοιπόν, επειδή δεν μας πάει να μην έχουμε ένα μεζεδάκι, γιατί όπως είπαμε οι γλώσσες θέλουν μαρινάρισμα 24 ώρες και αυτό θα κάνουμε, θα τους αφήσουμε. Κάναμε ένα, ο Ανδρέας δηλαδή έκανε ένα λίγο απ' όλα. Έτσι. Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά. Μην χάνετε την ευκαιρία να απολαύσετε ένα τσιπουράκι με καλή παρέα. Ναι. Ανοίγει την όρεξη. Είτε η καλή παρέα είναι φίλος, αδερφός, ακόμα και παιδιά όταν είναι στην κατάλληλη ηλικία. Μιλάω εγώ και εσύ. Δεν μιλάω. Εσύ πας πίσω μου. Άντε γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά με καλή παρέα πάντα. Λοιπόν, όπως σας είπα θα τα τύλιξα με μπόλια πρώτα.
Είναι σκληρή η γλώσσα. Πάντα. Λοιπόν, τα σουβλίζω και έχω κρατήσει και μερικά να κάνουν μια σούβλα χωρίς να την τυλίξουν. Να δούμε πώς θα μας βγει εκείνο. Να έχουμε και μέτρο σύγκρισης. Θα γίνουν 2 ή 3 σούβλες και όπως είπαμε είναι μεζές. Δεν το κάνετε ποτέ αυτό σαν κύριο ψητό στην παρέα. Είναι ένα μεζεδάκι. Τα πλώνουμε λιγάκι. Είναι έτοιμη αυτή η σούβλα. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσω και όλα τα υπόλοιπα. Αυτά είναι εύκολα. Το δύσκολο είναι εδώ που έχουμε την πόλια. Έτοιμα τα μεζεδάκια μας, περιστρέφονται. Θέλουμε χαμηλή ένταση φωτιά. Να ψηθεί σιγά σιγά δηλαδή, να μην μας αρπάξει. Είναι ένας δύσκολος μεζές για να ψηθεί στη σούβλα. Είναι ένα εγχείρημα που το κάνουμε πρώτη φορά και εμείς θα δούμε το αποτέλεσμα μαζί με εσάς. Το ψήσιμο προχωράει όπως βλέπετε, αρχίζει και παίρνει χρώμα. Εδώ που έχουμε τυλίξει με μπόλια έχουμε καλύτερο χρώμα. Εδώ είναι διαφορετικό. Θα δούμε και τη γεύση στο τέλος. Πρέπει να τα βγάλω γιατί δεν θέλω να τα κάψω. Αυτό θέλει λίγο ακόμα. Θα το αφήσω εδώ να περιστρέφεται και θα σας δείξω τώρα τη σώση η οποία είναι πάρα πολύ εύκολη. Θέλουμε μια πιπεριά φλωρίνης σε αυτό το μέγεθος περίπου, αυτή από το βαζάκι που είναι έτοιμες, ψημένες. Στο μπλέντερ μια πρέζα αλατάκι, μια σκελίδα σκόρδο μικρή, πολτοποιημένη, ελάχιστο ξύδι, ας πούμε μισό κουταλάκι ή ένα κουταλάκι του γλυκού και περίπου 15 ml ελαιόλαδο. Αυτό τώρα το χτυπάτε όλο μαζί εδώ πέρα στο blender και το περιχύνετε. Έτοιμο. Αυτό θέλουμε. Με ένα κουταλάκι θα το αδειάσουμε εδώ. Με αυτή την αναλογία κάνετε όσο θέλετε. Μπορείτε να κάνετε και περισσότερο. Μικρά θα έρθεις, θα τα φάω μόνος μου, ή δεν σ' αρέσει ο μεζές τόσο. Φέρε και κρασάκι όπως έρχεσαι. Έφτασα. Η σαλτσούλα μην βιάζεις εσύ. Μπορείτε να την βάλετε έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Έχουμε μπόλικο σκόρδο και μέσα στη συνταγή, αλλά και εδώ. Και ακολουθεί ή κόψιμο ή παίρνετε πάνω στο χέρι και φεύγετε. Πάνω στο χέρι. Αν πάρεις ένα εσύ καλά είμαστε. Θέλω να πάρεις δυο. Λοιπόν, αυτά. Εγώ θα προτιμήσω να το κόψω. Μπορείτε να βάλετε τη σάλτσα και αφού το κόψετε, εμείς χάριν design τη βάλαμε όπως την είδατε. Ο άλλος μην χάσει ευκαιρία. Τι λέει, τρώγεται να φάω κι εγώ. Πω, ποτέ. Άλλο πράγμα. Ειλικρινά δεν περίμενα ότι θα βγει τόσο νόστιμο. Μπορείτε να το φάτε μαζί με την μπόλια ή να την αφαιρέσετε. Εγώ την αφαίρεσα. Κι εγώ επίσης. Ένας εξαιρετικός μεζές που μπορεί να συνοδεύσει οποιαδήποτε ψητά σας. Για το πρώτο κρασάκι ή το πρώτο τσιπουράκι. Γεια μας. Γεια σας παιδιά, με καλή παρέα. Αν και πάρα πολύ σκληρή η γλώσσα από μόνη της, ομολογώ ότι έχει απίθανο δάγκωμα. Και ωραία γεύση. Τέλειο. Δοκιμάστε.
Για μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά Και πάντα με ψησίματα. καλή παρέα.